Η Τανζανία είναι μια μοναδική χώρα της Ανατολικής Αφρικής, ένα από τα παλαιότερα μέρη της γης που κατοικήθηκε από ανθρώπους. Είναι η χώρα με τη μεγαλύτερη συγκέντρωση ζώων. Το 1505 οι Πορτογάλοι κατέλαβαν τη Ζανζιβάρη και άλλες παραθαλάσσιες πόλεις. Η κυριαρχία τους όμως κράτησε λίγο, γιατί το 1699 ακολούθησαν οι Ομάνιοι από το Ομάν. Το 19ο αιώνα ήρθαν Ευρωπαίοι εξερευνητές και ιεραπόστολοι, ενώ το 1884 έλαβε χώρα η διάσκεψη του Βερολίνου, όπου οι ευρωπαϊκές δυνάμεις χώρισαν την Αφρική μεταξύ τους. Έτσι, η επικράτεια που είναι σήμερα η Τανζανία έγινε μέρος της Γερμανικής Ανατολικής Αφρικής. Μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, το 1919, η επικράτεια μεταφέρθηκε στη Βρετανία ως εντολή της Κοινωνίας των Εθνών και μετονομάστηκε σε Ταγκανίκα. Κατά τη διάρκεια της Βρετανικής Αποικιοκρατίας κατασκευάστηκε υποδομή και ιδρύθηκε εκπαιδευτικό σύστημα. Η κίνηση προς την ανεξαρτησία στην Αφρική άρχισε να αναπτύσσεται τη δεκαετία του 1950 και το 1961 η Τανζανία έγινε ανεξάρτητο κράτος. Το 1964 η Ταγκανίκα ενώνεται με το νησί της Ζανζιβάρης για να σχηματίσει την Ενωμένη Δημοκρατία της Τανζανίας. Πρωτεύουσα είναι η Ντοντόμα, ενώ η Ντάρ Ερ Σαλάμ είναι η πιο δημοφιλής πόλη και το κέντρο της πολιτιστικής και κοινωνικής ζωής της Τανζανίας. Ξεκίνησα μαζί με την αδελφή μου ένα ταξίδι στη χώρα αυτή με πρόγραμμα να κάνουμε σαφάρι μέσα από ένα όχημα, Game Drive όπως ονομάζεται, και να εξερευνήσουμε την άγρια ζωή της Αφρικανικής Σαβάνας μέσα στα εθνικά πάρκα Ταρανγκίρε, Σερενγκέτι, Λέικ Μανιάρα και στην περιοχή διατήρησης του κρατήρα Γκορογκόρο ή όπως ονομάζεται Γκορογκόρο Conservation Area. Ο χαρακτηρισμός Conservation αντί εθνικό πάρκο δόθηκε λόγω της συνύπραξης ανθρώπων της φυλής των Μασάι και άγρια ζωής, σε αντίθεση με τα εθνικά πάρκα που ζουν μόνο τα άγρια ζώα και όχι άνθρωποι. Επιπρόσθετα, θέλαμε να γνωρίσουμε τους ανθρώπους που ζουν εκεί και ειδικότερα τη φυλή των Μασάι. Θα συναντήσουμε μεταξύ άλλων τα Big Five, όπως ονομάζονται το λιοντάρι, η λεοπάρδαλη, ο ελέφαντας, ο ρινόκερος και ο αφρικανικός βούβαλος. Σαφάρι στα Σουαχίλι σημαίνει ταξίδι. Προέρχεται από την αραβική λέξη σαφαριά που έχει την ίδια σημασία. Ξεκινήσαμε λοιπόν από το αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος. Βρισκόμαστε στο αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος για ένα ταξίδι στην Τανζανία για να κάνουμε ένα σαφάρι άγρια ζωής στις περιοχές σαβάνας της Τανζανίας. Στα πάρκα. Με ενδιάμεσο σταθμό την Αντίς Αμπέμπα θα προσγειωθούμε τελικά στο αεροδρόμιο Κιλιμάντζαρο και από εκεί θα ξεκινήσει η περιπέτειά μας. Έπειτα η συνέχεια λοιπόν, θα τα δούμε όλα στη συνέχεια. Πετάξαμε με την Ethiopian Airlines με νυχτερινή πτήση για την Αντίς Αμπέμπα, ώσπου κάποια στιγμή είδαμε και την ανατολή του ήλιου. Μετά από 6 ώρες πτήση, αντί για 5 που ήταν η κανονική διάρκεια της πτήσης, και αφού το αεροπλάνο έκανε κάτι περίεργα zigzag πάνω από την Ερυθρά θάλασσα, προσγειωθήκαμε στο αεροδρόμιο της Αντίς Αμπέμπα της Αιθιοπίας. Στο χώρο του transit έπρεπε να μας ελέγξουν πάλι, αφού θα παίρναμε την πτήση για Κιλιμάντζαρο. Γινόταν όμως ένας χαμός, επειδή το αεροδρόμιο αυτό είναι ο κύριος κόμβος από τον οποίο η Ethiopian Airlines λειτουργεί τις περισσότερες πτήσεις της και συνδέεται με άλλους προορισμούς. Η πτήση για Κιλιμάντζαρο ήταν μετά από 3 ώρες, ενώ χρειάστηκε 1 ώρα για να μας ελέγξουν στο transit. Οδηγηθήκαμε στην έξοδο για το Κιλιμάντζαρο και περιμέναμε την επιβίβαση. Έφτασε λοιπόν η ώρα και απογειωθήκαμε από το αεροδρόμιο της Αντίς Αμπέμπα με προορισμό το αεροδρόμιο του Κιλιμάντζαρο. Το Διεθνές Αεροδρόμιο του Κιλιμάντζαρου
βρίσκεται σχετικά κοντά με την πόλη Αρούσα, με την οποία συνδέεται στενά, κυρίως λόγω της γεωγραφικής τους εγκύτητας και του ρόλου που παίζει το αεροδρόμιο ως κύρια πύλη για την περιοχή και για τους τουρίστες που επιθυμούν να κάνουν σαφάρι στην Τανζανία. Μετά από 2,5 ώρες πτήση προσγειωθήκαμε στο αεροδρόμιο του Κιλιμάντζαρου. Εδώ μας έγινε ο έλεγχος διαβατηρίων και βίζας. Βρισκόμαστε στο αεροδρόμιο του Κιλιμάντζαρου και είμαστε στη διαδικασία για να μας ελέγξουν και να δουν τις βίζες που έχουμε. Από εδώ και πέρα θα αρχίσει η περιπέτεια, όπως είπαμε και στην αρχή. Θα τα δούμε όλα λεπτομερώς στη συνέχεια. Αφού περάσαμε τον έλεγχο, συναντήσαμε τον εκπρόσωπο της τοπικής εταιρείας με έδρα την Αρούσα, με τον οποίο συνεργάστηκε το Γραφείο Τουρισμού της Αθήνας που κλείσαμε το ταξίδι στην Τανζανία και τον οδηγό με τον οποίο θα κάναμε το σαφάρι και βγάλαμε φωτογραφίες γνωριμίας. Έχουμε φύγει από το αεροδρόμιο τώρα και πάμε προς την πόλη Αρούσα. Με το τζιπ αυτό θα κάνουμε το σαφάρι της άγριας ζωής τις επόμενες μέρες. Σε αυτά τα τζιπ η σκεπή σηκώνεται έτσι ώστε να μπορούμε να σταθούμε όρθιοι και να φωτογραφίζουμε. Αυτός είναι ένας κεντρικός δρόμος που διασχίζει την Τανζανία και φτάνει μέχρι τη Κένια. Και αυτό που βλέπουμε τώρα είναι μια τυπική εικόνα επαρχίας στη Τανζανία. Είναι ο δρόμος που οδηγεί από το αεροδρόμιο Κιλιμάντζαρο στην Αρούσα. Είναι η πόλη που θα μείνουμε απόψε εκεί που θα διανυκτερεύσουμε εκεί. Και εδώ βλέπουμε μια πιάτσα τουκ-τουκ. Μικρά ταξί. Όπως είπαμε, τυπικές εικόνες από την επαρχία στην Τανζανία. Ήδη έχουμε μπει στην Αρούσα. Το κτίριο αυτό είναι το Pan African Postal Union. Τώρα εισερχόμαστε στο κέντρο της Αρούσα. Αυτό το ρολόι είναι ένα landmark γιατί είναι στη μέση ακριβώς της απόστασης Καΐρου και Cape Town. Φτάσαμε το απόγευμα στο ξενοδοχείο που θα διανυκτερεύσουμε την πρώτη μέρα στην Αρούσα. Από εδώ αύριο θα ξεκινήσουμε το σαφάρι στα εθνικά πάρκα. Η reception του ξενοδοχείου και στο βάθος το εστιατόριο. Μείναμε σε αυτά τα κτίσματα μέσα σε ένα καταπράσινο περιβάλλον, εμφανώς εξασθενημένοι, άυπνοι μετά το πολύ ωραίο ταξίδι που είχαμε και έτσι έκλεισε η πρώτη μας μέρα. Πρώτη μέρα σήμερα και ξεκινάμε το σαφάρι στην περιοχή Ταραγκίρε. Μία άλλη τοπική αγορά. Αφήνουμε σιγά σιγά την περιοχή με τη βλάστηση και μπαίνουμε στη σαβάνα. Στη διαδρομή συναντήσαμε τους Μασάι σχετικά σε μικρές ηλικίες με τα κοπάδια τους, αλλά κάποια στιγμή θα επισκεφθούμε και ένα χωριό τους.
κάναμε μια στάση σε ένα κατάστημα που πουλούσε είδη λαϊκής τέχνης. Εδώ θα στρίψουμε για το Εθνικό Πάρκο Ταραγκίρε, τον παράδεισο των ελεφάντων. Τώρα εισερχόμεθα στο Εθνικό Πάρκο Ταραγκίρε. Εδώ βλέπουμε μια τερμιτοφωλιά. Έχουμε μπει ήδη μέσα στο πάρκο Ταραγκίρε. Όπως βλέπετε υπάρχουν πάρα πολλά τζιπ που επισκέπτονται το πάρκο. Ένας μικρός πανικός. Εδώ σταματήσαμε για να πάρει ο οδηγός την άδεια για να εισέλθουμε στο πάρκο Ταραγκίρε. Και όπως βλέπετε όλα τα τζιπ εδώ έχουν σταματήσει για αυτές τις άδειες. Εδώ πάλι μια μπελόρια τερμιτοφωλιά. Από εδώ ξεκινάει πλέον η πραγματική περιπέτεια. Καλή τύχη μας. Τώρα θα εισέλθουμε από την είσοδο του πάρκου. Την πύλη μάλλον, την πύλη του πάρκου. Καλή αρχή λοιπόν, ακούνα μαντάτα όπως λένε και στη χώρα τους. Ακούνα μαντάτα, Πίτερ. Καρίμπο, καρίμπο. Καρίμπου σάνα. Εδώ βλέπουμε μια τερμιτοφωλιά όπου πάνω της κάθονται μαγκούστες, γιατί οι τερμίτες αποτελούν μια πλούσια πηγή τροφής για αυτές. Το πιο χαρακτηριστικό δέντρο στο πάρκο είναι το μπαομπάπ, με εξαιρετικά παχύ κορμό που μπορεί να φτάσει διάμετρο αρκετών μέτρων. Τα άνθη του μπαομπάπ είναι μεγάλα και λευκά, ανοίγουν τη νύχτα και επικονιάζονται από νυχτερίδες. Οι καρποί του μπαομπάπ είναι μεγάλοι και ξυλώδεις, περιέχουν ποτό πλούσιο σε βιταμίνες και μέταλλα. Άλλο ένα δέντρο μπαομπάπ, το οποίο το έχει ρίξει ένας ελέφαντας κατά το πέρασμά του.
Κάναμε μια στάση ενδιάμεση να τσιμπήσουμε κάτι και να ξεκουραστούμε λίγο και να συνεχίσουμε. Σταματήσαμε σε ένα οργανωμένο χώρο. Τα γεύματά μας ήταν πλήρη και μας τα είχε ετοιμάσει το ξενοδοχείο που μείναμε. Γύρω μας μαζεύτηκαν διάφορα αφρικανικά πουλιά με ροζ χρωματισμούς αφού μυρίστηκαν φαγητό. Να και ένας φακόκυρος με τα παιδάκια του εδώ που γεωματίσαμε. Δίπλα, εκεί που καθόμαστε, να σου και μια μαϊμού Velvet Monkey. Το χαρακτηριστικό των αρσενικών είναι ότι φέρουν μπλε όρχες. Μετά την ανάπαυλα συνεχίσαμε την εξερεύνηση μέσα στο πάρκο. Όπως είπαμε, το Εθνικό Πάρκο Ταραγκίρε είναι ο παράδεισος των ελεφάντων. Κάναμε μια στάση σε ένα από τα μέρη που επιτρέπεται να σταματήσεις και μπροστά μας είναι ο ποταμός Ταραγκίρε, Ταραγκίρε River. Το όνομα του πάρκου Ταραγκίρε το έλαβε από τον ποταμό αυτό, ο οποίος είναι και ο μόνος που προμηθεύει σε μόνιμη βάση νερό κατά την ξηρά περίοδο.
σημείο αυτό συναντήσαμε μια παρέα από Velvet Mountain. Εδώ είναι ένα baobab, όπου παλιά, επειδή απαγορευόταν το κυνήγι των άγριων ζώων, ανοίγαν αυτές τις τρύπες, γιατί το baobab έχει ένα διπλό φλοιό και κρυβόντουσαν μέσα. Εκεί που μπαίνει τώρα κάποιοι άνθρωποι που μπήκαν μέσα. Δεν θα μπορούσα παρά να μπω και εγώ μέσα να δω πως είναι εσωτερικά. Το baobab είναι κενό στο κέντρο του. Ο κορμός του είναι κενό στο κέντρο του. Υπάρχει το εξωτερικός φλοιός και ο εσωτερικός φλοιός. Ανάμεσα στους δύο φλοιούς υπάρχει κενό. Όταν ανοίχτηκε αυτή η μεγάλη τρύπα πλέον, ενώθηκε ο εσωτερικός με τον εξωτερικό φλοιό και δείχνουν σαν να είναι το ίδιο. Δεν είναι όμως το ίδιο πλέον. Όταν κοιτάξουμε πιο ψηλά βλέπουμε ότι αλλιώς είναι το εξωτερικό και αλλιώς είναι το πιο ψηλό, στο οποίο δεν φτάνουν πλέον να το φάνε αυτό το φλοιό ούτε οι ελέφαντες ούτε οι καμιλοπαρδάλες, και γι' αυτό φαίνεται διαφορετικά από ό,τι είναι το κάτω σημείο. Τα κιτρινάτια είναι τα λουλούδια και τα πράσινα είναι οι καρποί. Τα στρογγυλά πράσινα είναι οι καρποί. Εδώ βλέπουμε μια γέφυρα που την κατασκευάζουν τώρα, γιατί εδώ πλημμυρίζει εδώ με την περίοδο των βροχών. Εδώ βλέπουμε τώρα τις αντιλόπες Ιμπάλα. Εδώ τελειώνει το σημερινό σαφάρι στην περιοχή Ταραγκίρε, αλλά θα βγούμε από διαφορετική πύλη από αυτή που μπήκαμε. Στη συνέχεια θα οδεύσουμε προς το lodge όπου θα διενυκτερεύσουμε απόψε. Εδώ πλέον ο οδηγός μας θα παραδώσει πλέον την άδεια βγαίνοντας από το πάρκο Ταραγκίρε. Ελέγχουν και την είσοδο και την έξοδο.
Matata. Hakuna matata, welcome. Εδώ γίνεται πλέον ένας τελευταίος έλεγχος πριν βγούμε από το πάρκο, επειδή υπάρχουν ακόμα ζώα. Εδώ είναι το launch που θα διανυκτερεύσουμε απόψε, πρώτη μέρα του σαφάρι, το Tarangire Simba Launch. Και αυτό είναι το βραδινό μας. Πάντα τη νύχτα μας συνοδεύει security για να πάμε στο launch μέσα στο δωμάτιο, γιατί απαγορεύεται να κυκλοφορούμε μόνοι μας. Αυτό είναι το δωμάτιο που κοιμηθήκαμε. Ξυπνήσαμε το επόμενο πρωί και βρεθήκαμε μέσα σε ένα ιδηλιακό τοπίο με το κελάιδισμα των πουλιών να δημιουργεί μια αίσθηση γαλήνης και ηρεμίας που να μας υπενθυμίζει τη σύνδεσή μας με τη φύση και ετοιμαστήκαμε για μια μεγάλη διαδρομή. Όπως τρώγαμε το πρωινό μας, παρατηρούσαμε διάφορα ζώα να έχουν πλησιάσει το launch για να βοσκήσουν. Ξεκινώντας από το Tarangire Simba Launch που διανυκτερεύσαμε, θα κατευθυνθούμε προς το Εθνικό Πάρκο Σερενγκέτι διαμέσου Γκορονγκόρο, όπου τελικά θα διανυκτερεύσουμε στο Serengeti Serena Launch. Θα περάσουμε μέσα από το Great Rift Valley ή αλλιώς τη μεγάλη ρηξιγενή κοιλάδα της Ανατολικής Αφρικής. Θα ανεβούμε την πλαγιά του Rift Valley έχοντας αριστερά μας τη λίμνη Μανιάρα. Αυτή είναι μια τεκτονική τάφρος που χωρίζει την Αφρικανική Ήπειρο σε δύο τεκτονικές πλάκες και οφείλεται στην οριζόντια κίνηση των πλακών αυτών. Καθώς οι πλάκες απομακρύνονται μεταξύ τους, δημιουργούνται ρογμές στην επιφάνεια της γης, οι οποίες με την πάροδο του χρόνου γεμίζουν με μάγμα και σχηματίζουν ηφαίστεια. Θα περάσουμε από τη στεφάνη του κρατήρα Γκορονγκόρο ή μάλλον της καλντέρας Γκορονγκόρο, ενός ηφαιστείου του οποίου κατέρευσε ο τεράστιος ηφαιστειογενής κόνος. Η καλντέρα αποτελεί τμήμα αυτού που ονομάζεται Ngorongoro Conservation Area, περιοχή διατήρησης όπως έχουμε προαναφέρει. Η περιοχή διατήρησης του Ngorongoro βρίσκεται στις οροσειρές του βορειοδυτικού τμήματος της Τανζανίας και αποτελεί μέρος του γνωστού οικοσυστήματος Serengeti Ngorongoro Masai Mara. Το τελευταίο βρίσκεται στην Κένια. Το ανατολικό όριο της περιοχής διατήρησης του Ngorongoro σχηματίζεται από το δυτικό τείχομα της Rift Valley, ενώ το δυτικό της όριο συνορεύει με το παγκοσμίως διάσημο Εθνικό Πάρκο Serengeti. Η περιοχή διατήρησης καλύπτει 8.292 τετραγωνικά χιλιόμετρα και αποτελείται από ένα μοσαϊκό βουνών, ηφαιστείων και καλντερών, ανοιχτών πεδιάδων και δασωμένων περιοχών. Κινούμεθα βόρεια τώρα προς την περιοχή Γκορονγκόρο για να φτάσουμε τελικά στο πάρκο Serengeti.
μια στάση σε ένα κατάστημα με είδη λαϊκής τέχνης για να ψωνίσουμε κάποια αναμνηστικά. Η οροσειρά που βλέπουμε είναι το δυτικό τείχομα της Rift Valley, το οποίο θα ανεβούμε για να περάσουμε από την άλλη πλευρά και να ανεβούμε στη στεφάνη της καλντέρας Ngorongoro για να φτάσουμε τελικά στο πάρκο Σερενγκέτι. Ανεβαίνουμε τώρα την πλαγιά του Rift Valley και αριστερά μας είναι η λίμνη Μανιάρα, θα τη δούμε σε λίγο. Αυτή είναι η λίμνη Μανιάρα. Αυτό είναι ένα χωριό που το λένε Παρίσι, επειδή τη νύχτα έχει πολλά φώτα, τη μέρα βέβαια δεν μοιάζει καθόλου για Παρίσι. Μπροστά μας είναι τα υψίπεδα Ngorongoro για να οδεύσουμε πλέον προς το πάρκο Σερενγκέτι. Πύλη του πάρκου Ngorongoro που θα εισέλθουμε τώρα μέσα για να κάνουμε την περιήγηση του πάρκου Ngorongoro και να οδεύσουμε πλέον προς το πάρκο Σερενγκέτι. Αυτή είναι η κυρίως πύλη του Ngorongoro, όπου εδώ ο οδηγός μας θα πάει για να πληρώσει εισιτήριο για να μπούμε μέσα στο πάρκο. Στο δρόμο μας, οδεύοντας προς τη στεφάνη της καλντέρας, συναντήσαμε μια παρέα από μπαμπουίνους. Εδώ βρισκόμαστε πλέον στον αφιένα του Ngorongoro κρατήρα και βέβαια στο βάθος βλέπουμε τον κρατήρα καθεαυτό τον κρατήρα, τον οποίο θα επισκεφθούμε μια άλλη μέρα. Εδώ κάνουν στάση όλα τα τζιπ, ακόμα και σχολικά λεωφορεία, για να γευματίσουμε το μεσημέρι. Έτσι και εμείς θα γευματίσουμε εδώ το μεσημέρι. Και αυτό είναι το γεύμα μας. Συνεχίζοντας την πορεία μας, έχουμε εισέλθει στην Ngorongoro Conservation Area. Έχουμε πλησιάσει στο πάρκο Σερενγκέτι και βλέπουμε να αυθονεί το δέντρο της ακακίας. Οι κορφές τους είναι επίπεδες γιατί αποτελούν τροφή για τις καμιλοπαρδάλεις.
Maasai village. Those are the Maasai Boma. Maasai Boma. What does it mean, Boma? Boma. Boma is like village. Yes. In Swahili? In Maasai language. Maasai language. Yes. Φτάσαμε κοντά στο φαράγγι Olduvai, που είναι γνωστό ως το λίκνο της ανθρωπότητας, γιατί έχει δώσει μερικές από τις παλαιότερες ενδείξεις της ύπαρξης των ανθρωποειδών, των προγόνων των σύγχρονων ανθρώπων. Τα ευρήματα αυτά αποτελούν μια πλούσια παλέτα απολιθωμάτων που καλύπτουν μια μεγάλη χρονική περίοδο και μαζί με το εξαιρετικά καλοδιατηρημένο απολίθωμα ενός θηλυκού ατόμου του είδους Αυστραλοπίθηκος αφαρένσης που βρέθηκε στην Αιθιοπία και ονομάζεται Λούσι, αποτελούν δύο από τα πιο σημαντικά ευρήματα στην παλαιοανθρωπολογία. Η Λούσι ως Αυστραλοπίθηκος αποτελεί ένα σημαντικό βήμα στην εξελικτική γραμμή που οδήγησε στο Homo habilis, ένα από τα είδη που έχουν βρεθεί στην Olduvai. Αν συγκρίνουμε την ηλικία της Λούσι με συγκεκριμένα ευρήματα στο φαράγγι της Olduvai, θα διαπιστώσουμε ότι υπάρχουν τόσο παλαιότερα όσο και νεότερα ευρήματα από τη Λούσι. Σε κάθε περίπτωση, τα ευρήματα αυτά προσφέρουν στοιχεία για την εξέλιξη που προηγήθηκε του γένους Homo. Εισήλθαμε στο κέντρο πληροφόρησης, μέσα στο οποίο υπήρχαν αναρτημένες εικόνες με τη σχετική πληροφόρηση του μέρους όπου βρέθηκαν τα απολιθώματα και από ποιους ανακαλύφθηκαν. Στο φαράγγι Olduvai το 1959, η Μέρι και ο Λούις Λίκεϊ ανακάλυψαν το κρανίο ενός ανθρωποειδούς γνωστού ως Zinke ή Nutcracker Man, το οποίο είναι ηλικίας άνω του 1,75 εκατομμυρίων ετών. Η πρώτη ανθρώπινη ομάδα που κατοίκησε σε αυτή την περιοχή ήταν η Homo habilis, περίπου 1,9 εκατομμύρια χρόνια πριν. Βρέθηκαν απολιθώματα ανθρωπίνων προγόνων, εργαλεία πέτρας και άλλα αρχαιολογικά ευρήματα. Κάποια στιγμή αργά το απόγευμα εισήλθαμε στο πάρκο Σερενγκέτι, ώσπου φτάσαμε και στην κυρίως πύλη εισόδου του πάρκου. Όλα αυτά τα δέντρα είναι ακακίες. Κατάκοποι πλέον από την πολύ ωραία διαδρομή, φτάσαμε στο Serengeti Serena Lodge, όπου αφού τακτοποιηθήκαμε στο δωμάτιό μας, πήγαμε για φαγητό και μετά επιστρέψαμε στο δωμάτιο για ύπνο. Στο δωμάτιό μας πάμε με συνοδεία, escort. Δεν επιτρέπεται να κυκλοφορούμε το βράδυ μόνοι μας για τα δωμάτια μας, διότι κυκλοφορούν ζώα, από λεοπάρδαλοι μέχρι βούβαλοι και διάφορα άλλα ζώα. Την άλλη μέρα το πρωί είχαμε κανονίσει να κάνουμε μπαλούν σαφάρι με αερόστατο. Ήρθαν και μας πήραν στις 4:30 ώρα το πρωί για να κάνουμε μια διαδρομή 1,5 ώρα περίπου για να φτάσουμε στο μέρος όπου θα γινόταν η πτήση με το αερόστατο. Φτάσαμε νύχτα και αφού μας κέρασαν καφέ, έμπειροι τεχνικοί ετοίμαζαν τα αερόστατα για την πτήση. Καταρχήν ο πιλότος μας έκανε μία ενημέρωση για τη στάση που θα πρέπει να έχουμε κατά την απογείωση αλλά και κατά την προσγείωση και τον τρόπο που θα είμαστε δεμένοι με τις ζώνες ασφαλείας. Το καλάθι είναι μεγάλο και έχει 4 διαμερίσματα για τους επιβάτες και στο κάθε διαμέρισμα χωρούν 4 άτομα. Ήτι έχει τη δυνατότητα για 16 επιβάτες. Για να μπούμε στο καλάθι αυτό βρισκόταν σε πλάγια θέση και βρισκόμαστε ξαπλωμένοι μέχρι να σηκωθεί από το έδαφος το αερόστατο. Βρισκόμαστε δεμένοι με ζώνες ασφαλείας τύπου αεροπλάνου. Αρχικά διοχετεύεται κρύος αέρας με ένα μεγάλο ανεμιστήρα στο εσωτερικό του αερόστατου για να το φουσκώσει και να του δώσει σχήμα. Όταν το αερόστατο αποκτήσει το επιθυμητό σχήμα, ξεκινάει η διαδικασία θέρμανσης του αέρα.
Ο κρύος αέρας που βρίσκεται ήδη στο εσωτερικό του αερόστατου θερμαίνεται με τη βοήθεια ενός καυστήρα που καίει προπάνιο, ο οποίος παράγει μια έντονη φλόγα. Καθώς ο αέρας θερμαίνεται, διαστέλλεται και γίνεται ελαφρύτερος από τον περιβάλλοντα αέρα, με αποτέλεσμα το αερόστατο να ανυψώνεται. Εμείς εξακολουθούμε να βρισκόμαστε μέσα ξαπλωμένοι. Δεν έχουμε σηκωθεί ακόμα, αφού το καλάθι δεν έχει αφήσει το έδαφος και να πάρει την οριζόντια θέση. Μέχρι να σηκωθεί το αερόστατο, το καλάθι σέρνεται και κοπανιέται στο έδαφος αρκετές φορές για αρκετό διάστημα και μάλιστα μερικές φορές τα χτυπήματα είναι αρκετά έντονα. Είμαστε οι τελευταίοι που σηκωθήκαμε. Τα άλλα αερόστατα ήδη είχαν πάρει ύψος. Το αερόστατο σηκώθηκε και άρχισε να κινείται με τον άνεμο χωρίς καθόλου αναταράξεις στο καλάθι. Η προσγείωση ήταν εξίσου επεισοδιακή. Το καλάθι σύρθηκε και κοπανήθηκε στο έδαφος αρκετά μέτρα μέχρι να σταματήσει. Όταν κατεβήκαμε μας κέρασαν σαμπάνια και χυμό. Στη συνέχεια μας οδήγησαν σε ένα μέρος που είχαν οργανώσει για να πάρουμε πρωινό. Εκεί συναντηθήκαμε με τον οδηγό μας και συνεχίσαμε το σαφάρι στο πάρκο Σερενγκέτι. Το Σερενγκέτι και το περιβάλλον του οικοσύστημα είναι η σκηνή της μεγαλύτερης μετανάστευσης ζώων στον πλανήτη. Κάθε χρόνο πάνω από 1 εκατομμύριο γκνού, 200.000 ζέμπρες και 200.000 γκαζέλες Τόμψον ταξιδεύουν πάνω από 600 χιλιόμετρα αναζητώντας φρέσκο βοσκότοπο. Τα γκνού μεταναστεύουν μαζί με τις ζέμπρες γιατί οι ζέμπρες έχουν καλύτερο προσανατολισμό και καλύτερη αίσθηση του κινδύνου. Εδώ θα πρέπει να επισημάνουμε ότι υπάρχουν οι εξής περίοδοι σε σχέση με την μετανάστευση των κοπαδιών. Περίοδος βροχών, Νοέμβριος έως Μάιος. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου τα γκνού είναι διάσπαρτα σε μια μεγάλη περιοχή στο νότιο Σερενγκέτι, όπου γεννούν τα μικρά τους μεταξύ Δεκεμβρίου και Ιανουαρίου. Καθώς οι μεγάλες βροχές που πέφτουν μεταξύ Μαρτίου και Μαΐου τελειώνουν και οι παιδιάδες στεγνώνουν, τα ζώα συγκεντρώνονται σε τεράστια κοπάδια προετοιμαζόμενα για το μεγάλο ταξίδι προς το βορρά. Η περίοδος του ζευγαρώματος πραγματοποιείται περίπου τον Απρίλιο έως Μάιο. Η κύρια μετανάστευση λαμβάνει χώρα από τον Μάιο έως τον Ιούνιο. Μέσα σε λίγες μέρες οι παιδιάδες αδειάζουν καθώς τεράστιες ομάδες ζώων κατευθύνονται προς το δυτικό διάδρομο του Σερενγκέτι. Κατά τη διάρκεια αυτής της μετανάστευσης, τα κοπάδια πρέπει να διασχίσουν τους ποταμούς Γκρουμέτι, που βρίσκεται κυρίως στην περιοχή του Εθνικού Πάρκου Σερενγκέτι, και Μάρα, που πηγάζει από την Κένια και καταλήγει στη λίμνη Βικτόρια στην Τανζανία. Εκεί πολλά ζώα πεθαίνουν, είτε συνθλίβονται και πνίγονται από τον τεράστιο όγκο των ζώων, είτε κατασπαράσσονται από τους κροκόδιλους που παραμονεύουν. Ξηρά περίοδος, Ιούλιος μέχρι τον Οκτώβριο. Κατά την ξηρά περίοδο, τα κοπάδια απλώνονται κοντά στα μόνιμα νερά του βόρειου και δυτικού Σερενγκέτι και του πάρκου Μασάι Μάρα στην Κένια. Επιστροφή μετανάστευσης, από τον Οκτώβριο μέχρι τον Νοέμβριο. Όταν τα κοπάδια εξαντλήσουν τη βοσκή στο βορρά και πλησιάζουν οι μικρές βροχές του Νοεμβρίου και του Δεκεμβρίου, ξεκινά το τελικό στάδιο της μετανάστευσης, με τα γκνού να επιστρέφουν στις νότιες πεδιάδες.
Το όνομα των καμπυλοπαρδάλεων, giraffe, προέρχεται από την αραβική λέξη τζιράφα, που σημαίνει γρήγορος περιπατητής. Ο μακρύς λαιμός και τα ψηλά πόδια επιτρέπουν να φτάσουν την τροφή τους εκεί που τα άλλα ζώα δεν φτάνουν. Οι αρσενικές μπορεί να τρέφονται με το κεφάλι τεντωμένο όρθιο, ενώ οι θηλυκές με το κεφάλι οριζόντιο. Έχει φτάσει απόγευμα και συνεχίζουμε μέχρι να φτάσουμε στο κατάλημά μας Serengeti Serena Lodge. Στον δρόμο μας συναντήσαμε και μια παρέα μπαμπουίνων. Έχει δύσει πλέον ο ήλιος και συναντήσαμε ένα κοπάδι από ζέμπρα. Τελικά φτάσαμε πάλι στο Serengeti Serena Lodge για δεύτερη διανυκτέρευση. Επειδή το μπλε χρώμα προσελκύει τις μύγες τσετσέ, στον περιβάλλοντα χώρο του Λόντζης υπάρχουν αυτά τα μπλε πανιά για να προσελκύουν εκεί αυτές τις μύγες και έτσι να μειώνεται η πιθανότητα να τσιμπήσουν ανθρώπους. Η αλήθεια είναι ότι καθ' όλη τη διάρκεια του σαφάρι ίσως συναντήσαμε μία μύγα τσετσέ που εισήλθε από την ανοιχτή οροφή του τζιπ, αλλά τη διώξαμε. Είναι κάπως μεγαλόσωμη, μισό έως 1,5 εκατοστό καφετή χρώματος με μεγάλα μάτια.